σημερινό βίντεο θα είναι ένα βίντεο ερωταπαντήσεων. Ερωτήσεις είτε που δεχτήκαμε από τους θεατές του καναλιού, είτε από τους μαθητές του Streetwise. Πρώτη ερώτηση. Με ποιο τρόπο μπορώ να ενισχύσω την εκρηκτικότητα, παύλα ευκινησία των κάτω άκρων? Προφανώς τα πόδια παίζει τεράστιο ρόλο να είναι ευκίνητα και εκρηκτικά, έτσι ώστε να μπορούμε να λακτίζουμε καλά. Για να αυξήσουμε την εκρηκτικότητα πρέπει πρώτα να δημιουργήσουμε μια καλή βάση, μια υποδομή δύναμης. Οι εκρηκτικές κινήσεις στην προπόνηση ενέχουν ρίσκο τραυματισμού για κάποιον ο οποίος δεν έχει τη μυϊκή υποδομή να αντέξει τέτοιου είδους ασκήσεις. Για παράδειγμα, τα πολύ εκρηκτικά ψηλά άλματα, ειδικά αν κρατάω και βάρος πάνω μου, ενέχουν ρίσκο τραυματισμού για τους τένοντες, για τις αρθρώσεις και ούτω καθεξής. Εάν λοιπόν υπάρχει μια υποδομή δύναμης πρώτα, τότε μπορούμε σιγά σιγά να εισάγουμε και στην προπονητική μας ρουτίνα ασκήσεις εκρηκτικότητας. Σε πρώτη φάση θα πρέπει να βασιζόμαστε πολύ στις μεγάλες πολυαρθρικές ασκήσεις, οι οποίες προσφέρουν τα μέγιστα σε σχέση με τον χρόνο τον οποίο επενδύουμε για να τις κάνουμε. Αυτές είναι βέβαια τα squat όλων των ειδών, back squat, front squat, οι άρσεις θανάτου και ούτω καθεξής. Πολύ σημαντικές ασκήσεις δύναμης, ειδικά για το κομμάτι της αυτοάμυνας και των πολεμικών τεχνών, είναι και οποιασδήποτε ασκήσεις έχουν να κάνουν με στήριξη στο ένα πόδι, διότι τα λακτίσματα γίνονται στηριζόμενοι στο ένα πόδι. Αυτές είναι οι προβολές, τα Bulgarian Split Squat, όλων των ειδών οι ασκήσεις που έχουν να κάνουν με στήριξη στο ένα πόδι. Συν της άλλης είναι ένα από τα βασικά λειτουργικά ανθρώπινα pattern, οπότε θέλουμε να το έχουμε μέσα στην προπόνησή μας έτσι κι αλλιώς. Από εκεί και πέρα, εφόσον έχουμε χτίσει ένα υπόβαθρο δύναμης, αρχίζουμε και εισάγουμε στην προπονητική μας ρουτίνα ασκήσεις εκρηκτικότητας. Πολύ σημαντικές ασκήσεις που βοηθούν στην εκρηκτικότητα του κάτω μέρους είναι τα clean, τα power clean, όπως και τα jump squat. Τα squat με άλμα δηλαδή. Στις ασκήσεις εκρηκτικότητας υπάρχει μια λανθασμένη εντύπωση από πολλούς ανθρώπους ότι ο σκοπός είναι να επιχειρώ να εκτελώ εκρηκτικές κινήσεις με όσο το δυνατόν περισσότερο βάρος γίνεται πάνω μου. Τα πράγματα όμως δεν είναι έτσι. Διότι, για παράδειγμα, στα squat με άλμα, η μέγιστη εκρηκτικότητα, η μέγιστη ισχύς που μπορεί να παράγει κανείς κάνοντας squat με άλμα, βρίσκεται περίπου στο 30% του βάρους της μέγιστης μονής επανάληψης στην αντίστοιχη άσκηση χωρίς άλμα. Για παράδειγμα, εάν το μέγιστο βάρος που μπορώ να σηκώσω για μία επανάληψη στα back squat είναι 150 κιλά, τότε, από τη στιγμή που ζητάω περίπου το 30% αυτού του βάρους για να κάνω εκρηκτική κίνηση, εάν κάνω back squat με άλμα, θα πρέπει να δουλέψω περίπου στα 40 με 50 κιλά. Επομένως, ολοκληρώνοντας στο κομμάτι της εκρηκτικότητας, πρώτα απ' όλα δημιουργούμε ένα υπόβαθρο δύναμης και από εκεί και πέρα εντάσσουμε στο πρόγραμμά μας ασκήσεις εκρηκτικότητας με το σωστό τρόπο. Με σκοπό να γίνονται εκρηκτικές κινήσεις και όχι να φορτώνω όσο περισσότερα κιλά γίνεται στις συγκεκριμένες ασκήσεις. Πάμε τώρα στο κομμάτι της ευκινησίας. Ευκινησία λοιπόν είναι η ικανότητα του σώματος, συγκεκριμένα των ποδιών λοιπόν, αφού μιλάμε για τα πόδια τώρα, να αλλάζουν κινησιακά μοτίβα όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Για παράδειγμα, χρειάζομαι ευκινησία όταν θέλω να αλλάξω γρήγορα την κατεύθυνση προς την οποία πατάω. Κινούμε προς μία κατεύθυνση, αλλάζω γρήγορα και θέλω να κινηθώ προς την αντίθετη. Ή αντίστοιχα σε μία μάχη, πάω να πατήσω προς τον αντίπαλο, βλέπω ένα χτύπημα να έρχεται, πρέπει να μπορώ γρήγορα να πατήσω πίσω. Αυτό έχει να κάνει με την ευκινησία. Η συγκεκριμένη κίνηση λοιπόν μπορεί να χωριστεί σε 3 στάδια. Το πρώτο στάδιο, το στάδιο της προσγείωσης, απαιτεί πολύ καλή πλειομετρική δύναμη από τα πόδια μου. Η πλειομετρική δύναμη είναι αυτή την οποία αναπτύσσω εάν κάνω για παράδειγμα μια άσκηση ποδιών όπως τα βαθιά καθίσματα ή οι προβολές. Είναι η δύναμη την οποία αναπτύσσω όταν κατεβάζω το βάρος, όταν απορροφώ την ενέργεια και όχι όταν σπρώχνω προς τα πάνω. Η πλειομετρική δύναμη λοιπόν θα με βοηθήσει κατά τη διάρκεια της προσγείωσης να απορροφήσω με τα πόδια το βάρος μου, την ορμή της κίνησης, όσο πιο γρήγορα και ταυτόχρονα με μεγαλύτερη ασφάλεια γίνεται ώστε να μην τραυματιστώ. Κατά τη στιγμή της αλλαγής και προτού εκτιναχθώ προς την αντίθετη κατεύθυνση, υπάρχει μια πολύ μικρή χρονική στιγμή στην οποία είμαι ακίνητος, η στιγμή της μετάβασης. Αυτή η δύναμη προέρχεται από ισομετρική δύναμη. Δηλαδή, πώς μπορώ να δουλέψω την ισομετρική δύναμη κρατώντας ένα βάρος σε σταθερή θέση. Αν πάρουμε πάλι για παράδειγμα τα βαθιά καθίσματα, που είναι μία από τις πιο συνηθισμένες ασκήσεις, γι' αυτό και χρησιμοποιώ συνέχεια το συγκεκριμένο παράδειγμα. Φορτώνοντας το βάρος και κρατώντας τα κιλά σε μία δεδομένη θέση για πολλή ώρα, αναπτύσσω ισομετρική δύναμη, διότι οι μυς παράγουν δύναμη χωρίς να κινούνται. Αντίστοιχα, αφού γυρίσω και τη στιγμή που εκτοξεύομαι προς την αντίθετη κατεύθυνση, τότε έχουμε να κάνουμε με τη μειομετρική δύναμη. Ή αλλιώς, πάλι, εάν κάνω
ας αλλάξουμε την άσκηση. Αν κάνω προβολές, είναι η στιγμή που σηκώνομαι από το έδαφος. Άρα λοιπόν, απαιτούνται και τα 3 είδη δύναμης, έμφαση και στα 3 είδη δύναμης κατά την ανάπτυξη της δύναμης. Από εκεί και πέρα, για την ίδια την ευκινησία, για να μπορώ, διότι η ευκινησία δεν περιέχει μόνο δύναμη, αλλά περιέχει και συντονισμό των άκρων, μπορώ να χρησιμοποιώ ασκήσεις όπως η σκάλα ταχύτητας, όπως το σκηνάκι, όπως η σκιαμαχία, που βοηθούν πάρα πολύ στο συντονισμό και στην ανάπτυξη της ευκινησίας. Σημειωτέων ότι καλό είναι να μην συγχαίουμε την ευκινησία με την ευληγησία, που είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Είπαμε, η ευκινησία έχει να κάνει με την αλλαγή των μοτίβων κίνησης γρήγορα, η ευληγησία έχει να κάνει με το εύρος κίνησης των αρθρώσεων. Επόμενη ερώτηση. Στο Ισραήλ διδάσκεται η ίδια ύλη του Krav Maga όπως εδώ, ή είναι ίσως πιο επιθετική λόγω της πιο θερμής πολιτικής κατάστασης που επικρατεί? Η ύλη του Krav Maga δεν αλλάζει. Οι αρχές της αυτοάμυνας είναι ίδιες. Το πώς θα αποσοβήσω μία ευθεία ή μία κυκλική επίθεση ή ένα λάκτισμα ή μία ένοπλη απειλή δεν αλλάζει, διότι βασίζεται σε συγκεκριμένες αρχές και η λύση προκύπτει ως σωστή, διότι ικανοποιεί τις αρχές του συστήματος. Από εκεί και πέρα όμως, η ύλη παραμετροποιείται σύμφωνα με τις ανάγκες, την νομοθεσία του εκάστοτε τόπου και ανθρώπων. Για παράδειγμα, ως πολίτες θέλουμε πάντα να διαφεύγουμε από τον κίνδυνο. Ο σκοπός μας, η αποστολή μας είναι να γυρίσουμε στο σπίτι, στην οικογένειά μας ασφαλείς. Επομένως, το να αποσοβήσω μια επίθεση και να φύγω τρέχοντας είναι προφανώς το πιο έξυπνο πράγμα που μπορώ να κάνω. Από την άλλη μεριά, ένας αστυνομικός ή ένας στρατιώτης, οι οποίοι δεν μπορούν απλά να διαφύγουν από τον κίνδυνο, αλλά έχουν ηθική και νομική υποχρέωση να εμπλακούν σε αυτόν, μαθαίνουν μέσω των ίδιων αρχών διαφορετικές τεχνικές. Για παράδειγμα, ο αστυνομικός θα πρέπει να μάθει πώς να συλλάβει, να κάνει χειροπέδηση σε κάποιον ύποπτο. Ο στρατιώτης, από την άλλη, που έχει πολύ λίγο χρόνο να προετοιμαστεί από την εκπαίδευσή του και να είναι έτοιμος για δράση, θα δώσει έμφαση σε λιγότερες και πολύ συγκεκριμένες τεχνικές σε σχέση με το πολιτικό Krav Maga, διότι και πάλι η αποστολή του δεν είναι να διαφύγει από τον κίνδυνο, αλλά να μπει μέσα σε αυτόν. Τώρα, ακόμα και στο πολιτικό Krav Maga μπορεί να υπάρχουν κάποιες μικρές διαφοροποιήσεις από χώρα σε χώρα, ανάλογα με την νομοθεσία. Για παράδειγμα, μια αρκετά γνωστή τροποποίηση στις τεχνικές του Krav Maga, για όσους κάνουν Krav Maga ή τη γνωρίζουν ήδη, είναι ότι εάν ο αντίπαλος βρεθεί στο έδαφος, δεν θέλουμε να τον κλωτσίσουμε στο κεφάλι. Αυτή η τροποποίηση προέρχεται από την νομοθεσία κάποιων ευρωπαϊκών χωρών, οι οποίες ψήφισαν αυτό το νόμο. Εάν κάποιος βρίσκεται στο έδαφος, απαγορεύεται το πόδι κάποιου ο οποίος είναι όρθιος να έρθει σε επαφή με το κεφάλι του, λόγω χουλιγκανισμού και οπαδικών διαμαχών κτλ. Επομένως, αυτός ο οποίος διαπράττει το συγκεκριμένο χτύπημα, ακόμα και αν βρεθεί ότι τελούσε υπονόμιμη άμυνα, ο δικαστής βάσει νόμου είναι υποχρεωμένος να του δώσει κατελάχιστο 2 με 3 χρόνια φυλάκισης. Επομένως, η τεχνική μας παραμετροποιείται, αντί να κλωτσίσουμε κάποιον στο κεφάλι όταν βρίσκεται στο έδαφος, εφόσον αποτελεί ακόμα απειλή, διότι αν κάποιος βρεθεί στο έδαφος και δεν αποτελεί απειλή, απλά μπορούμε να φύγουμε. Αλλά εφόσον είναι ακόμα επικίνδυνος και προσπαθεί να αντιπιτεθεί, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα πόδια μας για να χτυπήσουμε στο σώμα και όχι στο κεφάλι. Κάπως έτσι διαφοροποιούνται οι τεχνικές και η ύλη ανάλογα με το πού βρισκόμαστε και σε ποιον απευθυνόμαστε. Κατά τα άλλα όμως, το Krav Maga διέπεται από αρχές και οι αρχές αυτές είναι οι ίδιες παντού.